Είμαι ο Δήμος από τη VM Properties και σήμερα σας παρουσιάζω ένα πολύ ενδιαφέρον διαμέρισμα που διατίθεται προς πώληση στην καρδιά της Νέας Σμύρνης. Βρίσκεται μόλις λίγα βήματα από την κεντρική πλατεία και ακριβώς πίσω από την εκκλησία της Αγίας Φωτεινής. Είναι ένα γωνιακό διαμέρισμα 71 τετραγωνικών μέτρων στον 5ο όροφο. Αποτελείται από ένα υπνοδωμάτιο, ξεχωριστή κουζίνα, σαλόνι, τραπεζαρία και μπάνιο. Υπάρχει δυνατότητα διαμόρφωσης δεύτερου υπνοδωματίου, αφού ο χώρος του σαλονιού και της τραπεζαρίας έχει ανεξάρτητη είσοδο και επιτρέπει εύκολα τον διαχωρισμό. Όλα τα δωμάτια έχουν πρόσβαση σε μπαλκόνι και απολαμβάνουν ανεμπόδιστη ανοιχτή θέα σε όλο το λεκανοπέδιο, ενώ το διαμέρισμα είναι πολύ φωτεινό με εξαιρετική διαρρύθμιση και διαθέτει επίσης κεντρική θέρμανση φυσικού αερίου. Αν θέλετε να δείτε περισσότερες πληροφορίες, μπείτε στο www.vmproperties.gr και πληκτρολογήστε τον κωδικό ακινήτου 86 28 44.